Ήδη γνωρίζετε πως το Beauty Test Box eShop συνεχώς ερευνά και ανακαλύπτει τα πιο ποιοτικά, τα πιο πολυτελή καλλυντικά. Με μεγάλη λοιπόν χαρά σας παρουσιάζουμε την FBM Αναγένεσης και πιο συγκεκριμένα το αντιλιακό προσώπου με δείκτη προστασίας 50. Περιέχει αλόι, πανθενόλη και βρώμη για επιπλέον προστασία και ενυδάτωση. Επιπλέον προστατεύει από κάποιες συγκεκριμένες ακτινοβολίες οι οποίες καταστρέφουν το κολαγόνο και την ελαστίνη, δρά δηλαδή και αντιγυραντικά. Η FBM Αναγένεσης έχει αφοσιωθεί στην αντιγύρανση, στις θεραπείες κατά της ακμής και διαφέρει διότι δεν χρησιμοποιεί καθόλου χάρτινες συσκευασίες σε κουτιά. Για παράδειγμα, αυτό το αντιλιακό έρχεται σε αυτό το χρυσό νεσεσέρ. Και επειδή η επανάληψη είναι η μητέρα της μάθησης, πάμε λίγο να δούμε τα βασικά βήματα περιποίησης του προσώπου μας το καλοκαίρι. Πρώτο βήμα, καθαρίζουμε πολύ καλά το πρόσωπό μας και εφαρμόζουμε την ενυδατική μας. Δεύτερον, εφαρμόζουμε το αντιλιακό μας και του δίνουμε λίγο χρόνο ώστε να απορροφηθεί από την επιδερμίδα μας. Το συγκεκριμένο δεν χρειάζεται πάνω από 2-3 λεπτά. Δεν ξεχνάμε λαιμό, ντεκολτέ και τα αυτιά μας για να μην αφήσουμε κανένα σημείο εκτεθειμένο στον ήλιο. Μετά μπορούμε να προχωρήσουμε με το μακιγιάζ μας. Μην ξεχνάτε να γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μας και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Σας φιλώ!